Μαλάκες! Το αγόρι μου τα κάνει ωραία. Μουσχαρέ! Μουσχαρέ! Έξω, βγήκε! Βγήκε, Μπίλι, βγήκε! Μπαίνει ο λίγο, σκέφτεται σε ποιον πασάρι στον Κώστα. Όχι, δεν ξέρω πώς το λένε. Και πώς σε λένε, τέλος μας. Πώς σε λένε. Και ο Ηλίας με μια δεξιοτεχνική παλιά τον πάει στον Κώστα, ο οποίος τα έκανε σκατά. Έλα Στέλιο! Μπράβο! Ο Νικολής πάει στο Σωτήρι, ο Σωτήρης με ένα πλάγιο κάτι. Πλάγια τρίπλα. Ξέρω εγώ. Ναι, το στέλνει στο Για πιο αργά δεν προλαβαίνω. Έτσι προς τα εκεί, μπράβο! Καλέκες το έκανε αυτό. Δεν έβλεπα το δικό μου το. Σιγά τον κόμπενο. Μαντέψτε με ποιον τα έχει η κάμερα woman. Μάνο! Μόνο το Βασίλη τραβάω. Ρε όσοι είχε μη σκίσεις κάνα καλσόν! Θα σε φτιάξω μετά, είπε. Θα πάω κομμωτήριο αύριο. Να έρθω. Εδώ το έχουμε φτύσει, γι' αυτό λέμε φτύσει. Κύριε Μανώ! Το Μαρούσι. Μία και 20. Πάω 2 ώρα το μεσημέρι. Μαντανάκια στα χέρια σου. Δεν μπορεί να ανέβω την πισιά να κόψω ένα δελτίο που πρέπει. Άλλα. Μπιλί! Αυτά, Ηλία, μην τα κάνεις αυτά. Αλλά μετά θα κάνουμε και κάτι άλλο. Θα μας φτιάξει έτσι με το πολύ στο χέρι. Πάρα πολύ καλά. Με το πολύ στο χέρι. Ναι. Κύριε Μανώ! Έλα μόνος, έλα μόνος. Έλα μπροστά, ναι. Έλα μόνος. Σε βλέπω και κουράζεσαι. Έλα, Ηλία. Τελείως την ψήλωση. Γεια σου. Έβγαλε. Ναι, ο κόκκινος σύμφωνας! Και ναι! Ναι! Πίσω ήταν αντικανονικό! Χάσαμε 2 ευκαιρίες συνεχόμενες! Μπράβο! Κύριε Μάνο! Έλα! Κορίτσια, δεν ακούω να φωνάζετε. Καλά, μιλάμε ότι κάνω κάτι λήψεις. Θέλουμε και εμείς να ανέβουμε, να πάμε μέσα να κάνουμε ένα χωριστικό. Να δούμε πότε έχει ημίχρονο. Περιμένεις να στεγνώσει μπουγάδα. Πάμε. Έλα, ρε Σωτήρη. Όπα, παιδί. Ποιος τα πήρε? Δεν ξέρω, ο Σώτης. Ο δικός σου. Γιατί τα πήρε? Καλά, με καχλέτος έχει γράφει ιστορία σήμερα, Έχουμε πολλές ευκαιρίες,
μας χάνουμε. Και όποιος χάνει τρώει τώρα. Μουσχαρέ! Τι ηρεμία ρε παιδιά. Τώρα βάλε super slow motion, θα πάρω πρώτα. Η προεμφραγματική ηρεμία είναι αυτή. 6-4 δεν είμαστε. Ποιος μετράει? Παιδιά, έχει σημασία η νίκη. Μα! Έχει τις κάμερες που λένε πόσα χιλιόμετρα έτρεξα. Έλα αγόρι μου, πατώ! Τι λες τώρα? Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Νίκο, η ομάδα μας. Φυσάει Νίκο. Φυσάει. Πόσο είμαστε? 7-4. Πίσω. Σε αυτό λίγοι είπαμε, μπράβο. Τσακ, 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 τσακ. Και καλέτζο, μη φοβάσαι την μπάλα. Η μπάλα θα την φοβάται. Όχι, γάμο. Έλα Βασίλη, έλα ρε Βασίλη, λίγο ήθελα. Πρόσχε τον Νικολή, πρόσχε. Πω. Ωραία. Έλα Ελία, μην το αφήσεις να γυρίσει πίσω. Πω. Διαγράφεται και ο αφαλός του μωρού. Αν το δεις προσεκτικά. Ναι. Μάνο, γίνε λίγο να δούμε την κυλίτσα σου. Μάνο, Μια φορά δεν θα. όλα καλά. Έχει καλός. Βάλτε επιτέλους ένα γκολ. Ένα γκολ. Αλλά όχι τόσο γρήγορα. Πεινάω. Μπροστά! Ελάτε ρε παιδιά. Ο Μάνος είναι πολύ της κόβει. Έλα Κωστάκη, σιγά. Όχι τόσο επικίνδυνα. Άσε μωρή αδελφή. Το έγραψε αυτό που είπα. Ωραία, Ελλάδος. Έλα λίγο ρε. Όχι ρε. Καλή προσπάθεια. Έλα, δεν μπορώ. Ο παδός